only want to change. Lost Lords, it's not just a lesson, it's your journey. Είμαστε στο κέντρο των Βρυξελών, είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γιατί είμαστε καλεσμένοι από το Ευρωκοινοβούλιο. Είμαστε εδώ πέρα μαζί με περίπου 100 content creators από όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση και έχουμε έρθει για να δημιουργήσουμε περιεχόμενο, να γνωριστούμε μεταξύ μας και γενικά να περάσουμε πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, για να μπούμε στο κοινοβούλιο πρέπει να πάρουμε μία διαπίστευση. Πρέπει προφανώς να κάνεις αίτηση από πιο μπροστά και έρχεσαι το πρωί και την παραλαμβάνεις. Υπάρχει μία μικρή διαδικασία, αλλά όλα είναι για λόγους ασφαλείας. Ακριβώς από πίσω μου βλέπεις ουσιαστικά το χώρο υποδοχής και εδώ πέρα που μπορείς να προμηθευτείς την κάρτα. Άμα προχωρήσουμε λίγο πιο πάνω, θα δούμε τη βασική είσοδο του Ευρωκοινοβουλίου. Μπορώ να πω ότι το κτίριο είναι εντυπωσιακό. Δεν έχει κάποια σχέση με το κτίριο στο Στρασβούργο που είδαμε, αλλά είναι εξίσου όμορφο και επιβλητικό, μπορώ να πω. Πάμε να το εξερευνήσουμε παρέα. Αυτή εδώ είναι η υποδοχή, μόλις έχουμε μπει μέσα στο κοινοβούλιο και τώρα θα μας κάνουν μια εισαγωγή και θα μας μιλήσουν για την ατζέντα αυτού του event. Το πρόγραμμα της πρώτης μέρας είχε αρκετά workshops και ενημέρωση για σημαντικά ευρωπαϊκά ζητήματα. Ένα από τα θέματα που συζητήθηκαν πολύ ήταν οι ψευδείς ειδήσεις και η παραπληροφόρηση. Κάτι ενδιαφέρον επίσης που μάθαμε είναι ότι οι Έλληνες συζητούν αρκετά συχνά για πολιτική με φίλους ή συγγενείς σε σχέση με άλλους Ευρωπαίους. Παρ' όλα αυτά, η Ελλάδα βρίσκεται χαμηλά στη συμμετοχή στις ευρωεκλογές. Αυτό είναι λίγο παράδοξο, γιατί πολλές αποφάσεις που επηρεάζουν τη ζωή μας παίρνονται ακριβώς εδώ. Με τις διεθνείς εξελίξεις των τελευταίων χρόνων, βλέπουμε ότι πολλοί Έλληνες της Διασποράς επιθυμούν να πάρουν ελληνική ταυτότητα. Σε αυτή την περίπτωση πρέπει πάντα να θυμόμαστε ότι ελληνική ταυτότητα ίσον ευρωπαϊκή ταυτότητα με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Τι δικαιώματα έχεις όμως ως Ευρωπαίος πολίτης? Αρχικά έχεις ελεύθερη κυκλοφορία και διαμονή σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μπορείς δηλαδή να ζεις, να σπουδάζεις, να εργάζεσαι, να πάρεις σύνταξη. Επίσης, έχεις το δικαίωμα να ψηφίζεις στις δημοτικές εκλογές και φυσικά στις ευρωεκλογές στη χώρα που μένεις. Επίσης, έχεις ασφάλεια υγείας σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τους ίδιους όρους που έχουν οι ντόπιοι κάτοικοι. Είχε λίγο κόσμο σε αυτό το σανσέρ, αλλά τώρα πάμε να συναντήσουμε την πρόεδρο. Ξανά, γιατί τα έχουμε ξαναπεί στο Στρασβούργο. Τα κτίρια του Κοινοβουλίου είναι ένας μικρός λαβύρινθος. Έχει πάρα πολλούς διαδρόμους, πάρα πολλά σανσέρ, σκάλες, ανθρώπους. Αλλά φυσικά εμείς ακολουθούμε κάποιον, δεν πηγαίνουμε στην τύχη. Εγώ αν ήμουν χωρίς κινητό και χωρίς κάποιον να γνωρίζω εδώ πέρα δεν θα μπορούσα να βγω ποτέ ξανά. Το συγκρότημα κτηρίων έχει πάνω από 60.000 τετραγωνικά μέτρα χώρων και χιλιάδες γραφεία για ευρωβουλευτές, συνεργάτες, μεταφραστές και προσωπικό. Σε διάφορα σημεία των κτηρίων μπορείς να δεις πίνακες και έργα καλλιτεχνών από διάφορες χώρες της Ευρώπης. Είναι ένας τρόπος να παρουσιάζεται η πολιτιστική ποικιλία της Ευρωπαϊκής Ένωσης ακόμα και μέσα σε ένα χώρο που συνήθως συνδέουμε με την πολιτική. Αν σας αρέσουν τα βίντεό μας και θέλετε να υποστηρίξετε τη δουλειά μας, μπορείτε να γίνετε μέλη στη σελίδα μας στο Patreon. Εκεί θα βρείτε επιπλέον υλικό για να βελτιώσετε τα ελληνικά σας και μπορείτε επίσης να συμμετέχετε στην ομάδα συζήτησης που έχουμε. Όταν είσαι εδώ μέσα, έχεις την αίσθηση ότι είσαι σε ένα μέρος που γίνονται πράγματα, γίνονται συζητήσεις, γίνονται πράγματα που αφορούν το μέλλον όλων μας, νομίζω. Εδώ βρισκόμαστε στον τελευταίο όροφο του κτηρίου με θέα σε ολόκληρη την πόλη των Βρυξελών. Εδώ βλέπετε να μας μιλάει η κυρία Ρομπέρτα Μέτσολα,
η πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, η οποία μάλιστα κατάγεται από τη Μάλτα και είναι μία από τις νεότερες προέδρους που είχε ποτέ το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Στο χρόνο που μας αφιέρωσε, τόνισε πόσο σημαντική θεωρεί τη συμμετοχή των νέων ανθρώπων στην πολιτική ζωή. Μετά από μια αρκετά κουραστική μέρα, ήρθε η ώρα να ανταμείψουμε τους εαυτούς μας με ένα πολύ ωραίο γεύμα με τους νέους μας φίλους. Λοιπόν, έχουμε σνίτσελ, μπέργκερ, σαλάτα, κλασικό βέλγικο φαγητό. Καλή μας όρεξη. Δεύτερη μέρα σήμερα και νομίζω ακούτε από τη φωνή μου ότι συνεχίζω να είμαι άρρωστος. Γιώργο, εσύ πώς είσαι? Εγώ είμαι μια χαρά. Ευτυχώς είμαστε σε διαφορετικά δωμάτια, γιατί δεν έχω πολύ δυνατό ανασωπητικό και θα κολλούσα κατευθείαν. Ο Κώστας πέρασε λίγο δύσκολα από τον έλεγχο. Θέλεις να μας πεις λίγο την εμπειρία σου? Τι να σας πω, πάνω από μέσα και βγάζω ένα βίντεο γιατί ήθελα να δείξω τη διαδικασία αναμονής στον έλεγχο και ήρθε εκεί η κυρία και μου λέει δώσε μου το κινητό σου, σβήσει το βίντεο, πάνε στο φάκελο που έχει στα σβησμένα βίντεο και σβήστο και από εκεί. Αλλά εντάξει, όλα καλά περάσαμε, είμαστε μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο. Τώρα βρισκόμαστε σε μια αίθουσα τύπου. Το θέμα της συζήτησης είναι η προστασία των ανηλίκων στο διαδίκτυο. Ήξερες ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει 24 επίσημες γλώσσες? Αυτό σημαίνει ότι όλα όσα λέγονται εδώ μεταφράζονται ταυτόχρονα σε όλες αυτές τις γλώσσες. Σε αυτές τις καμπίνες βρίσκονται οι μεταφραστές και εσύ απλώς επιλέγεις από τα ακουστικά τη γλώσσα που θέλεις να ακούσεις. Θέλουμε να μας πεις τι είναι για σένα η Ευρωπαϊκή Ένωση με μία λέξη. Ελπίδα. Αν είχες 30 δευτερόλεπτα να μιλήσεις στο Ευρωκοινοβούλιο, τι θα έλεγες? Σίγουρα θα έλεγα κάτι για την εκπαίδευση, που θεωρώ ότι δεν είναι, και διαπίστωσα κιόλας ότι δεν είναι το πρωταρχικό τους μέλημα, οπότε κάτι για την εκπαίδευση. Ποιο είναι το πιο ευρωπαϊκό πράγμα που έχεις κάνει ποτέ? Να βγάλω φωτογραφία κάτω από τον πύργο του Άιφελ. Αν πατούσες ένα κουμπί και άλλαζε κάτι στην Ευρώπη, τι θα ήθελες να είναι αυτό? Θα γίνω γραφική, κάτι που έχει να κάνει με την εκπαίδευση. Γιατί πραγματικά πιστεύω ότι είμαστε πάρα πολύ πίσω και ότι δεν έχουμε τόσο αναπτυγμένη την κριτική σκέψη. Ποια ευρωπαϊκή χώρα έχει το καλύτερο φαγητό και γιατί είναι η Ελλάδα? Ναι, είναι η Ελλάδα και πιο συγκεκριμένα η Κρήτη, γιατί έχει τα πιο αγνά υλικά, το ωραίο το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο, τον ωραίο τον ήλιο που οριμάζουν τα λαχανικά μας με τον καλύτερο τρόπο. Γενικά η Ελλάδα. Τρελαίνομαι για ελληνικό φαγητό. Αυτό που βλέπετε τώρα είναι η Ολομέλεια του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Πρόκειται για μια τεράστια αίθουσα, το λεγόμενο ημικύκλιο, όπου συνεδριάζουν περισσότεροι από 700 ευρωβουλευτές. Μάλιστα, δεν κάθονται αναχώρα, αλλά αναπολιτική ομάδα. Κώστα, αυτό εδώ το αγαλματάκι τι ακριβώς είναι? Γνωρίζεις το μύθο της Ευρώπης? Κάτι έχω ακούσει. Όπως ξέρεις ή δεν ξέρεις, το όνομα Ευρώπη είναι ελληνικό και συνδέεται με τον διάσημο μύθο της αρπαγής της Ευρώπης από το Δία. Τα πράγματα στην ελληνική μυθολογία ήταν πάρα πολύ απλά. Ο Δίας, ως ο βασιλιάς των θεών, έκανε ό,τι ήθελε και ένα από τα πράγματα που του άρεσε πολύ ήταν το αντίθετο φύλο, ήταν οι γυναίκες. Οπότε, ένα ωραίο πρωί, ο Δίας βλέπει την Ευρώπη, την ερωτεύεται και αποφάσισε να την κλέψει. Και τι, θα κατέβαινε ως θεός και θα την τρόμαζε? Όχι. Πήρε τη μορφή ενός ταύρου και σαν να ήταν άλογο η Ευρώπη ανέβηκε πάνω του, την έκλεψε, πήγανε στην Κρήτη για μερικές μέρες σε ένα πολύ ωραίο resort, περάσαν πάρα πολύ ωραία και αυτός είναι ο γνωστός μύθος της αρπαγής της Ευρώπης από το Δία. Και εδώ πέρα, σε αυτό το πολύ ωραίο γλυπτό, βλέπεις μια μοντέρνα απεικόνηση ουσιαστικά μέσα από τη ματιά του καλλιτέχνη. Το πρόγραμμα τώρα περιλαμβάνει μια ξενάγηση στο Μουσείο της Ευρωπαϊκής Ένωσης εδώ στις Βρυξέλλες και περνάμε μέσα από ένα πολύ ωραίο πάρκο.
Πάμε να κάνουμε μία μικρή περιήγηση στο Μουσείο Ιστορίας της Ευρώπης. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από τον 6ο όροφο και θα αρχίσουμε να κατεβαίνουμε προς τα κάτω και θα δούμε με χρονολογική σειρά, πηγαίνοντας από το τώρα στο παρελθόν, την ιστορία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Για να δούμε. Η βραδιά κλείνει με ένα κοκτέιλ εδώ, στους χώρους του Μουσείου Ευρωπαϊκής Ιστορίας. Ήταν μια πραγματικά όμορφη εμπειρία και είχαμε την ευκαιρία να γνωρίσουμε πολλούς καινούριους ανθρώπους και να κάνουμε νέους φίλους από όλη την Ευρώπη. Αλλά τώρα ήρθε η ώρα να πάρουμε το δρόμο της επιστροφής για την Ελλάδα. Άλλη μια περιπέτεια φτάνει στο τέλος της. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε όλους μας τους Patreons για τη στήριξη που μας δίνουν και Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, να περνάτε καλά!